Ο John Ball. Εδώ μετά από 130 που έχει φάει. Όχι, δεν πειράζει. Μετά από 130 ml το κρατάει η Λένα, αλλά αυτός σκέφτεται. Να φάω άλλο, να παραγγείλω απ' έξω. Να παραγγείλω απ' έξω ή να πω ότι χόρτασα να μεταΐσει και η μαμά. Ιδού η αμορία. Στο χάζεται. Η ξαδέρφη DJ Αχινός, βάλε κανένα τραγούδι. Να πάω να βάλω. Ναι. Αυτά τα, όποιο θες, εσύ ποιος σου θυμίζει. Εδώ. Ο John Boy. Κάτι τάξεις. Αυτό το έχω.